Μεγάλο καράβι. Μεγάλο καράβι. Είμαστε έτοιμοι. Πολύ ταλίκα. Σε λίγα λεπτά Θα πούμε θάλασσα. Μαρία. Άντε. Με το καλό. Με το καλό. Υπομονή και θάρρος. Μετά από ένα κουραστικό ταξίδι από το Μπρίντιζι στο Παλέρμο χτες, φτάσαμε το βράδυ με βροχή και τώρα είμαστε εδώ σε αυτό το ξενοδοχείο έτοιμοι για να πάμε για το ferry boat, να κάνουμε check-in. Πήραμε και τα εισιτήρια. Τα παλικάρια είναι από την Κροατία. Είμαστε έτοιμοι. Μας έπιασε βροχή. Δεν ξέρω αν φαίνεται και το ουράνιο τόξο εκεί κάτω. Λοιπόν, στο επανειδήν. Αυτό είναι το πλοίο που μπήκαμε τελευταία στιγμή. Είμαστε έτοιμοι για επιβίβαση. Μετακόπου και Βασάνου και μετά από πολλή ταλαιπωρία φτάσαμε και ετοιμαζόμαστε να μπούμε στο καράβι για την Ισαία. Όλα καλά. Θα φτάσουμε κατά τις 10.30-11.30 του βράδυ. Τόσο. Και έχει ο Θεός. Και έχει ο Θεός. Είναι τραβαγέ. Είναι τραβαγέ. Λοιπόν. Μόλις ξεκινήσαμε. Ναι. Μόλις ξεκινήσαμε από Παλέρμο για την Ισία. Μάλιστα. Όπως βλέπετε μας πάει λίγο στραβά το πλοίο, αλλά κάνει drift. Κάνει drift. Όλα καλά. Αφού ξεκινήσαμε Μετακόπων και Βασάνων, όλα καλά. Πολύ ωραία. Και είναι όλα καλά. Ο καιρός βέβαια πάλι εδώ χαλάει. Δεν μας ενδιαφέρει. Αλλά τώρα δεν μας ενδιαφέρει καθόλου. Γιατί και οι μηχανές είναι ασφαλισμένες, μέσα είμαστε, οπότε δεν έχουμε πρόβλημα. Τουλάχιστον για 10 ώρες δεν μας απασχολεί καθόλου και τίποτα. Είμαστε κομπλέ. Θα αρχίσουμε τώρα και τα κεφτεδάκια. Ναι, τα οποία τα παραμελήσαμε. είναι εκεί μέσα. Ναι, τα κεφτεδάκια είναι εκεί μέσα. Όπως καταλάβατε, αρχίζουμε πλέον να κινηματογραφούμε. Έχουμε αρχίσει το... Ναι. Γιατί μέχρι τώρα ήμασταν τόσο σπασμένοι με αυτή την ιστορία με το ferry boat που ακυρώθηκε. Για όσους δεν γνωρίζουν, το ferry boat μας θα έφευγε 10.30, αλλά ακυρώθηκε. Και μπήκαμε τελευταία στιγμή στον 12.30 Μετακόπου και Βασάνου. σε άλλη εταιρεία. Μετακόπου και Βασάνου που λέει η Μάρια. Μια πολύ όμορφη κοπέλα που δεν την ξέρω, αλλά μάλλον πάρα πολύ όμορφη, μας εξυπηρέτησε. Στην Κρυμάλτη όχι, ήταν στην Grande Navy και μας εξυπηρέτησε, μας έβαλε στην λίστα αναμονής και μετά μπήκαμε στο τέτοιο. Οπότε πάμε την Ισία, θα μείνουμε το βράδυ στην Τίνιδα, βράδυ ή ξημερώματα, και από αύριο τα λέμε ξανά. Θα φτάσουμε αργά το βράδυ. Σε νέους προορισμούς, νέα μέρη, νέες εμπειρίες, καινούριες διαδρομές και θα δούμε. Άιντε, καλό ταξίδι. Καλό μας ταξίδι να. Toka nilipokuona kwenye giza la usiku, macho yako yaling'aa, ukaniteka roho. Kila tu unayopiga inazidisha hamu, nataka kuwa wako leo na hata kesho. Sasa moyo wangu unadunda kwa kasi, natamani nikuite uje karibu nami. Maneno yanipotea nikiangalia uso wako.
Oh baby, cheza, cheza nami usiku, cheza nami usiku. Mwendo wako unanichanganya, unanipa raha. Baby, cheza, cheza nami usiku, cheza nami usiku. Dansi lako la mahaba linaponitosha. Umenipa tabasamu, ishara ya kwanza. Sasa nina ujasiri wa kufuata penzi. Sauti yako ni muziki masikioni mwangu. Usiogope, karibia, shika mkono wangu. Naona moyo wako unadunda kwa kasi. Unataka nikuite, nije karibu nawe. Maneno yasikute, niangalie tu mimi. Oh baby, cheza, cheza nami usiku, cheza nami usiku. Mwendo wako unanichanganya, unanipa raha. Baby, cheza, cheza nami usiku, cheza nami usiku. Dansi lako la mahaba linaponitosha. Usiniache peke yangu, usiku bado mchanga. Wewe ndiyo nyota yangu inayongaza njia kwenye sakafu ya dansi. Tuwe mimi na wewe tu, mapenzi yetu yaanze chini ya mwezi huu. Cheza nami usiku, oh baby. Cheza nami, unanipa raha. Cheza, cheza nami usiku, oh baby. Cheza, cheza nami usiku, mpaka asubuhi. Cheza nami usiku. Περίμενε. Λοιπόν, παγώνει. Για να δω. Καλημέρα Γιάννη. Καλά ρε, δεν είπαμε θα φάμε πρωινό, θα κάνουμε, εσύ φεύγεις πριν. Να φάμε, δεν φάγαμε. Να φάμε, δεν φάγαμε. Βλέπω ότι είσαι έτοιμος, είσαι να πούμε... Εγώ ούτε... Αυτό ούτε δεν έκανα τίποτα. Ούτε αυτό δεν έκανε.
Ούτε αυτό ούτε το άλλο. Καλά, δεν είπαμε ότι θα αργότερα μου ξενιά θα έχουν φύγει. Ναι ρε, 7 είναι η ώρα. Εντάξει, πού το πρόβλημά μας. Δεν φάγαμε για να φύγουμε. Τι κολοπήλα άλλας έχει πιάσει. Δεν φάγαμε για να Τέλος πάντων, πού είμαστε εδώ, για πες, πού στο διάλογο είμαστε, πού στην ευχή της Παναγίας είμαστε. Πού είμαστε. Είμαστε κάπου Μετά το Καϊλάν. στο El Gola, στο El Gola το residence, το οποίο είναι ένα... να το δείξω και εδώ στο τέτοιο. Πάρα πολύ καλό. Βάλαμε και τις μηχανές εδώ κάτω. Τακτοποιήσαμε. Πάμε να δούμε τι θα φάμε κανένα πρωινό. Είμαστε έτοιμοι για πρωινό. Ναι, έτοιμοι για πρωινό. Πάμε, άντε. Με άγχωσες τώρα, ρε. Γιατί σαν. Να πάω να ντυθώ. Όχι, να πάμε να φάμε. Άντε, έλα. Το φαΐ πρωί. Όχι, Άντε. τα φαγιά ρε. Τα φαγιά. Λοιπόν, έχουν και παγόνια εδώ, να εκεί. Τι είναι αυτό, παγόνι ή κότα. Η θερμοκρασία είναι χαμηλή, αλλά τουλάχιστον ο καιρός είναι καλός. Εδώ έχουν τα ορτικάκια τους, φασιανούς, τι είναι αυτά. Και πάμε για πρωινό. Άντε, θα τα πούμε. Geçirmenin kıyalımdı. Geçir sensiz ömür sürmez yüreğimde. Tünnekte aynamasın bu günlerim. Benim mahabatım seninle görünür ömürüm varlığı. Bağımın kuşağında jaynagan köngül. Aspanımsın benim, uşarmın men sağan. Benim mahabatım sen ömrümün mazmunusun. Sen ömrümün yıldızısın. Sen ömrümün şalgızısın. Mahabatım oh mahabatım Meyrimdim жалғызымсың жүрегімде Сезімім мен әрдайым болам жаныңда Сені бақытты ету жалғыз тілегім Менің махаббатым Сен өмірімнің мазмұнысың Сен өмірімнің жұлдызысың Сен өмірімнің жалғызысың Махаббатым Сен өмірімнің Sen ömrümden oh. Ömrümün mazmunusun Sen ömrümün yıldızısın Sen ömrümün yıldızısın Mahabatım Mahabatım
Πρωινό στην Κάψα. Αλλά πολύ κάψα όμως. Πολύ Κάψα. Μιλάμε για πολύ κάψα. Κατακαήκαμε. Για πολύ κάψα. Είμαστε στην Κάψα πηγαίνοντας για το Ζερ. Σταματημένοι στο κέντρο, όπως φαίνεται. Είναι το πρώτο που είδαμε που έχει κάτι για να φάμε με πρωινό, γιατί το πρωινό αυτό δεν ήταν πρωινό, Ήταν πολύ πολύ πλούσιο. Ένα αυγό με το ζόρι. Με το ένα αυγό και μια χαρτοπερισέτα μας έδωσε. Αλλά δεν πειράζει, εντάξει. Οπότε συνεχίζουμε για το Ζερ. Θα πάμε στο ξενοδοχείο, θα αφήσουμε πράγματα και θα πάμε να βρούμε τον... Όχι την πιλτσέρι μου ρε, στην Ντουζ. Θα πάμε στο τέτοιο, στο Star Wars, πώς το λένε, το Mos Espa. Και στο Μίντες, στο παράκι. Όχι ρε, δεν θα προλάβουμε, είναι αλλού, την άλλη. Αν το προλάβουμε. Ο Γιάννης θα πάει και στα δύο. Για αν τα προλάβουμε, είπαμε. Αν προλάβουμε θα πάμε και στο Mos Espa και στο παράκι. Αν έχουμε το χρόνο σήμερα. Κάνα θα δούμε. Αλλιώς θα πάμε αύριο. Αλλιώς πάμε. το κάνουμε αύριο. Ας πάμε με το καλό και βλέπουμε. Φτάσουμε το καλό. Κατάλαβες. Εδώ στο νότο έχει πιο πολύ θρήσκους από ό,τι φαίνεται, όπως είναι Κωνσταντινούπολη και μέσα, ας πούμε. Βλέπεις. Πιο πολλές γενίκες με τσιμπέρια και τέτοια. Έτσι είναι. Καλώς. Κάτσε να φάω λίγο γιατί δεν θα φάει όλα Γιάννης. Τον εαυτό μου δεν τον τράβησα καθόλου. Να είμαι κι εγώ όμορφος. Πολύ όμορφος. Και εξταματιαγμένος. Εγώ είμαι πανέμορφη, τα μαλλιά μου είναι... Πολύ όμορφος και εξταματιαγμένος. Αυτό είναι καλό δεν είναι καυτερό. Ποιο έφαγες? Και ποιο έφαγες, την πίτσα? Αυτό. Ναι. Αυτό είναι καυτερό. Με κολοκύθηκε αυγό. Όλοι. Εντάξει, ωραία. Άντε. Toka nilipokuona kwenye giza la usiku, macho yako yaling'aa, ukaniteka roho. Kila tu unayopiga inazidisha hamu, nataka kuwa wako leo na hata kesho. Sasa moyo wangu unadunda kwa kasi, natamani nikuite uje karibu nami, maneno yanipotea nikiangalia uso wako. Oh baby, cheza, cheza nami usiku, cheza nami usiku. Mwendo wako unanichanganya, unanipara wewe. Cheza, cheza nami usiku, cheza nami usiku. Dansi lako la mahaba linaponitosha. Umenipa tabasamu, ishara ya kwanza. Sasa nina ujasiri wa kufuata penzi. Sauti yako ni muziki masikioni mwangu, usiogope karibia, shika mkono wangu. Naona moyo wako unadunda kwa kasi, unataka nikuite nije karibu nawe, maneno yasikute, niangalie tu mimi. Oh baby, cheza, cheza nami usiku, cheza nami usiku. Mwendo wako unanichanganya, unanipara wewe. Cheza, cheza nami usiku, cheza nami usiku. Dansi lako la mahaba linaponitosha. Usiniache peke yangu, usiku bado mchanga. Wewe ndiyo nyota yangu inayoangaza njia kwenye sakafu ya dansi. Tuwe mimi na wewe tu, mapenzi yetu yaanze.
mwezi huu.